τα κόψουμε στην άκρη, να τα αφήσουμε. Η σέντρα για να δούμε Τσιτηρίδης. Χασεκίδης και 1-0. Είναι το 1-0. Ακριβώς με το 44 ο Μανώλης Χασεκίδης δίνει το εισιτήριο στην ομάδα του Εθνικού Σοφού. Κάνει κάτι, και όλοι μαζί οι ποδοσφαιριστές, όσοι βρίσκονται στον πάγκο, ο πρόεδρος, ο Γιώργος Ομόσκιανος. Κάπου πηγαίνει, Γιάννη, ο Μανώλης Χασεκίδης κάπου πάει. Όσοι βρίσκονται πηγαίνει κάπου. χώρο, πηγαίνουν στη φωτογραφία του Κώστα Πίτσα και το αφιερώνουν αυτό το γκολ. Του αφιερώνουν αυτή την νίκη που προφανώς θα μπορέσουν να κρατήσουν μέχρι το τέλος του αγώνα, καθώς θα απομένουν δευτερόλεπτα για τη λήξη της κανονικής διάρκειας. Να δούμε σε replay το πολύ σημαντικό γκολ. Ο Τσιτηρίδης στο δεύτερο δοκάρι θα πάρει την κεφαλιά πάσα στο Χασεκίδη, που μόνον αυτός έπεσε κάτω ο Χασεκίδης, και βρίσκει Γιάννη, τον τρόπο να στείλει την μπάλα από άλλο replay. Ευχαριστώ τον σκηνοθέτη μου. Ο Τσιτηρίδης, επαγγελματικό γύρισμα, υποδειγματικό το πλασάρισμα από τον Μανώλη Χασεκίδη, που στέλνει τους 7 ουρανούς, τους περίπου 2.000 φίλους του Εθνικού Σοφού που έχουν κατακλείσει το δημοτικό στάδιο, και φυσικά ο προβληματισμός από την άλλη